Γεια σας παιδιά, το Bad Boys εδώ και σήμερα θα μιλήσουμε για τα 10 φαγητά όπου τρώτε λάθος. Εδώ πέρα θα βρείτε διάφορα φαγητά όπου ίσως τρώτε καθημερινά και θα σας πούμε πώς να το φάτε με τον καλύτερο ή με τον πιο σωστό τρόπο. Είμαι σίγουρος πως θα είστε πολύ πεινασμένοι μόλις τελειώσουμε. Στο νούμερο 10. Cupcakes. Στους περισσότερους αρέσουν τα cupcakes, αλλά δεν τα τρώτε με τον καλύτερο τρόπο. Επειδή οι περισσότεροι δεν μπορούν να φάνε ένα cupcake με μια δαγκονιά, δοκιμάστε να κόψετε το κάτω μέρος και να το βάλετε από πάνω, έτσι ώστε να γίνει ένα cupcake sandwich. Έτσι, σου επιτρέπεται να φας μια μπουκιά με ίδια ποσότητα κρέμας και cake. Γι' αυτό την επόμενη φορά που θα πας σε ένα πάρτι, δοκίμασέ το. Στο νούμερο 9. Ketchup. Πολλοί από όσους έχετε φάει fast food και οι περισσότεροι παραγγέλνετε πατάτες. Δεν γίνεται λοιπόν να τις φάτε χωρίς ketchup. Αν όμως τις πάρετε σε drive away, για να μην γίνει ένας κακός χαμός, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το κέντρο της συσκευασίας που σας δίνεται ως χώρος αποθήκευσης της ketchup. Στο νούμερο 8. Περισσευόμενη πίτσα. Αυτή είναι μια σπουδαία συμβουλή για όσους συνηθίζουν να αφήνουν κομμάτια πίτσας. Οι περισσότεροι τα ζεσταίνετε στο φούρνο μικροκυμάτων, αλλά έχει μια διαφορετική γεύση. Γι' αυτό, αντί για μικροκύματα, προσπαθήστε να τα ζεστάνετε σε μηχανή για βάφλες. Έτσι, η πίτσα θα είναι σαν καινούρια και θα είναι ζεστή και τραγανή. Στο νούμερο 7. Οι φράουλες. Όταν θέλετε να φτιάξετε φρουτοσαλάτες ή να τις φάτε σκέτες, προφανώς αντιμετωπίζετε δυσκολίες, όπως το να βγάλετε το πράσινο κοτσάνι. Τις περισσότερες φορές ή βγάζετε μεγάλο μέρος της φράουλας ή απλά δεν βγάζετε όλο το κοτσάνι. Αν θέλετε να αποφύγετε αυτά τα προβλήματα, το μόνο που χρειάζεται είναι ένα καλαμάκι. Απλά περάστε το καλαμάκι μέσα από τη φράουλα και αφαιρέστε το πράσινο κομμάτι. Αυτό δουλεύει σε κάθε φράουλα. Επίσης, είναι πολύ πρακτικό για άμα θέλετε να καθαρίσετε πολλές φράουλες. Στο νούμερο 6. Hot dog. Το barbecue συνηθίζεται από πάρα πολύ σε όλο τον κόσμο και ειδικά στην Ελλάδα. Όταν ψήνετε, είναι πολύ πιθανό να βάλετε λουκάνικα στη φωτιά. Αλλά δεν γνωρίζετε πως ο καλύτερος τρόπος να τα ψήσετε είναι κόβοντάς τα σε σπιράλ σχήμα. Έτσι θα ψηθούν καλύτερα και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, χαρίζοντάς τους μια ξεχωριστή γεύση. Για να το καταφέρετε αυτό, απλά περάστε από μέσα τους ένα λεπτό σίδερο. Μετά, με το μαχαίρι, κόψτε τις γύρω περιοχές ή απλά αγοράστε αυτό. Έτσι, θα μπορέσετε να απολαύσετε τα καλύτερα hot dog της ζωής σας. Στο νούμερο 5. Sandwich. Όλοι έχουμε απολαύσει την καταπληκτική και μαγική γεύση ενός sandwich. Με αυτή τη συμβουλή δεν θα χρειαστείτε να κόψετε το ψωμί στο τέλειο σχήμα, συμπαδίζοντας το με το τυρί και το σαλάμι, με αποτέλεσμα να μικραίνει το sandwich. Αντιθέτως, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να κόψετε το σαλάμι ή και το τυρί σε 4 κομμάτια και να το τοποθετήσετε στο ψωμί ώστε να ταιριάζουν ακριβώς. Έτσι, καμιά συνταγωνιά δεν θα έχει σκέτο ψωμί. Γι' αυτό, την επόμενη φορά που θα φτιάξεις ένα toast, ξέρεις τι να κάνεις. Στο νούμερο 4. Παγωτό. Προσπαθώντας να χωρίσεις ισόποσα σε όλους παγωτό, είτε σε ένα πάρτι είτε σε οικογενειακό τραπέζι, μπορεί να φανεί δύσκολο και κουραστικό αν χρησιμοποιήσεις ένα κουτάλι. Γι' αυτό, το μόνο που χρειάζεσαι είναι ένα μαχαίρι. Απλά βγάλε ολόκληρο το παγωτό από τη συσκευασία του και κόψτε το με ένα μαχαίρι σε ίσα κομμάτια. Πολύ πιο εύκολο, δεν νομίζεις? Στο νούμερο 3. Τα μήλα. Όλοι ξέρουμε τη φράση «ένα μήλο την ημέρα, το γιατρό τον κάνει πέρα», αλλά σίγουρα δεν ξέρετε το σωστό τρόπο να φάτε ένα μήλο. Σύμφωνα με έρευνες, τρώγοντας ένα μήλο από γύρω-γύρω, όπως συνηθίζετε, περισσεύει το 30% του. Όμως, αν τα αρχίσετε από τη βάση του, τότε θα μειώσετε κατά πολύ αυτό το ποσοστό. Απλά εμπιστευτείτε με και δοκιμάστε το. Στο νούμερο 2. Οι μπανάνες. Σίγουρα δεν ξέρετε ότι οι άνθρωποι και οι μαϊμούδες ξεφλουδίζουν με διαφορετικό τρόπο τις μπανάνες. Η διαφορά είναι πως οι μαϊμούδες τις καθαρίζουν από κάτω προς τα πάνω. Ακολουθώντας τους επαγγελματίες στο είδος τους, μπορείς να ανοίγεις μια μπανάνα πιο εύκολα και χωρίς να τελειώνεις. Απλά πίεσε λίγο με τα δάχτυλά σου και τελείωσε. Τελικά, εσείς με ποιον τρόπο είστε? Στο νούμερο 1. Η Toblerone. Τέλος λοιπόν, έχουμε μια πολύ διάσημη σοκολάτα. Την Toblerone. Άμα έχετε πάει ποτέ σε αεροδρόμιο, σίγουρα την έχετε παρατηρήσει. Είμαι σίγουρος όμως ότι έχετε δυσκολευτεί καθώς προσπαθείτε να την κόψετε σε κομμάτια. Λοιπόν, όπως πάντα είμαστε εδώ για να σας κάνουμε τη ζωή πιο εύκολη. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι αντί να τραβάτε τα κομμάτια μακριά από την υπόλοιπη σοκολάτα, δοκιμάστε να πιέσετε το κομμάτι προς τη σοκολάτα. Έτσι θα σπάσει πιο εύκολα. Ελπίζουμε να σας βοηθήσαμε με αυτό το βίντεο.
Γράψτε κάτω στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας φαγητό. Επίσης, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe για να ενημερώνεστε για τα επόμενα top 10.